πάρα πολύ ωραίο. Μπραντ Πιτ και Ατσέλινα Τζολί. Τι σας έρχονται μας, εκτός από αυτά. Αγιάρα να κάνεις. Εντάξει, παιδιά, ηρέμησε, δεν είναι χειμώνα. Σιγάρα, εγώ ηρέμησε. Μπορείτε να της κάνουμε μια πολύ κοντρή πλάκα. Τι είδους πλάκα? Να πας σε να της την πέσει και καλά και δεν το βλέπει. Λίγο από δρόμο. Καλά, ρε, θα πάω. Δεν κάνετε τις βλακίες μου, συγχωρείτε. Γεια σου Χριστίνα, τι γίνεται? Καλά, εσύ. Μια χαρά και εγώ. Έχεις κάνει τίποτα για το απόγευμα? Όχι, τίποτα δεν έχω να κάνω. Θα ήθελες να πάω μια βόλτα? Εγώ, Ναι. εντάξει. Οκ, τα λέμε στα κάστρα στις 7. Τι έγινε σήμερα? Σήμερα στα κάστρα στις 7. Οκ. Σονιά, πήρες τη φωτογραφική. Αχ, έφερα το κινητό, ηλίθεια. Δεν θα το σχολιάσω. Δες την τελειωμένη, θέλει και γκόμενο. Σταμάτα μου, ξέρω εγώ που το δικιάσαι να πάρεις. Τώρα βάζω. Τι έγινε ρε Ζήλη, νόμιζα ότι ο Άρης δεν γυρίσει να κοιτάξει ποτέ εσένα. Ας γελάσω. Αφού κοπέλα μου σε μπάζω. Για κοίτα τον εαυτό σου λίγο στον καθρέφτη. Χριστίνα? Χριστίνα, γιατί γύρισες πιο νωρίς από το σχολείο, τι έγινε? Χριστίνα, κορίτσι μου, άνοιξέ μου να μιλήσουμε, έγινε κάτι, ποιος σε πείραξε? Χριστίνα, ακούς? Χριστίνα, μ' ακούς? Χριστίνα, μ' ακούς, άνοιξέ μου! Χριστίνα! Χριστίνα, μ' ακούς? Κοπέλα μου, άνοιξέ μου να μιλήσουμε, σε παρακαλώ. Χριστίνα. Κώστα.
Έλα, ναι. Μπορείς να έρθεις λίγο γρήγορα σπίτι? Η μικρή δεν είναι καλά. Έχει έρθει πιο νωρίς από το σχολείο και δεν έχει σταματήσει να κλαίει. Και δεν με αφήνει να μπω και στο δωμάτιο να μιλήσουμε, δεν ξέρω τι έχει πάθει. Εντάξει, ωραία, περιμένω. Άντε, ναι, ναι. Καλά σας έβγαλα μου, τι έγινε? Είναι μικρή μέσα τόση ώρα και κλαίει. Έχει κλειδωθεί μέσα και δεν μπορώ να ανοίξω. Χριστίνα? Χριστίνα, κοπέλα μου, άνοιξε μου να μιλήσουμε. Έχει σκύλο. Χριστίνα, τι συμβαίνει? Χριστίνα? Χριστίνα? Χριστίνα, κοπέλα μου? Χριστίνα, Χριστίνα? Χριστίνα! Χριστίνα, τι? Σκηνή... λήψη, σκηνή 5,3-1. Τι του κλείνεις? Το κλείσα! Λήψη τρίτη. Ζήλι. Μπερδεύτηκα. Εσείς τραβάτε τώρα. Δώσε επιστράτης. Πέτρο!